Εδώ βρισκόμαστε στον Άγιο Γεώργιο Λιχάδος. Είναι το τελευταίο χωριό της βορειοδυτικής Εύβοιας. Εμείς δραστηριοποιούμαστε στον τομέα του τουρισμού. Έχουμε τουριστικά σκάφη και μια οργανωμένη παραλία πάνω στα Λιχαδονήσια. Έχουμε τα Λιχαδονήσια. Δραστηριοποιούμαστε εδώ από το 1994, τα τελευταία 30 χρόνια. Είχαμε μια πολύ καλή σεζόν φέτος, ειδικά τον Αύγουστο. Βέβαια, ο Ιούνιος και ο Ιούλιος δεν βοήθησε τόσο πολύ λόγω ότι ήταν και εκλογές στη μέση, ήταν πολλά πράγματα. Και ο καιρός βέβαια που δεν συνέβαλε και δεν μας βοήθησε αρκετά, αλλά είχαμε σε γενικές γραμμές μια πολύ καλή σεζόν εδώ στην περιοχή. Εμείς φεύγουμε από την περιοχή του Κάβου, αναχωρούμε και κάνουμε κάποια δρομολόγια για τα Λιχαδονήσια και από τα Καμένα Βούρλα. Από τον Κάβο φεύγουμε τακτικά, κάθε μισή ώρα. Έχει καραβάκι και κάνουμε ένα τουράκι γύρω τα νησάκια και μετά αφήνουμε τους επισκέπτες στην παραλία την οργανωμένη που έχει πάνω στα Λιχαδονήσια, στην παραλία της Μονολιάς. Εκεί έχει να φάνε να πιούν τα πάντα και ό,τι ώρα θέλουν να επιστρέψουν, κάθε μισή ώρα έως τις 6 ώρα το απόγευμα περίπου έχει επιστροφή πίσω για τον Κάβο, για την Εύβοια. Εδώ τα προβλήματά μας είναι αρκετά, θα έλεγα. Ένα είναι ο τομέας της υγείας που δεν έχουμε εδώ πέρα κοντά κάποιο νοσοκομείο σε πρόβαση, γιατί θέλουμε για το πλησίασμα το νοσοκομείο 3 ώρες. Και πάλι είναι Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος, λόγω ότι και το οδικό δίκτυο δεν είναι στην καλύτερη του κατάσταση. Βέβαια, από ό,τι μαθαίνω, ότι γίνονται κάποιες ενέργειες να αποκατασταθεί όσο περισσότερο γίνεται, να έχουμε καλύτερη πρόσβαση προς την πρωτεύουσα του νομού μας. Αυτά και μετά είναι η υποστελέχωση που έχει γίνει στο κέντρο υγείας εστίας, που και εκεί χρειάζεται κάποιο πιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον, εν πάση περιπτώσει, από τη νέα ηγεσία που θα βγει πάνω να μας βοηθήσει λίγο στο θέμα της υγείας. Αυτό είναι το θέμα της υγείας. Το θέμα της παιδείας, εδώ δεν έχουμε, βέβαια, είμαστε πολύ μακριά από διάφορες αθλητικές δραστηριότητες, γιατί από ό,τι μαθαίνω από το πρόγραμμα Τρίτσι, έχει ξεκινήσει ένα έργο που πρέπει να γίνει οπωσδήποτε για το γήπεδο του Αγίου Γεωργίου Λιχάδος, για να μπορούν τα παιδιά να έχουν μια διέξοδο στις αθλητικές δραστηριότητες. Γιατί και εκεί έχει ένα θέμα, γιατί έχει πολλά παιδάκια ο Γιώργης που πρέπει αναγκαστικά να πάνε στην Εδιψό να έχουν κάποιες ασχολίες, απογευματινές, μετά το σχολείο τους, κάποιες δραστηριότητες, και είναι πάλι πολύ μακριά η Εδιψός για εμάς εδώ πέρα, τους κατοίκους των περιοχών της Λιχάδας, του Αγίου Γεωργίου και των Γιάλτρων γενικότερα. Μας φιλοξενεί αυτή τη στιγμή στο σκάφος του ο κύριος Κώστας Λιμπέρης, ένας νέος άνθρωπος ο οποίος αγαπά την περιοχή του και φυσικά θέλει να μείνει στην περιοχή αυτή. Ακούσαμε βεβαίως τα προβλήματα που έχει η περιοχή. Χρέος μου είναι όχι απλά να υποσχεθώ, να αγωνιστώ έτσι ώστε να μπει ένα λιθαράκι με στόχο την επίλυσή τους. Όπως συζήτησα μαζί του, η δουλειά που κάνει είναι άκρος οικονομικής αλλά και κοινωνικής σημασίας, δεδομένου ότι μεταφέρει τουρίστες από την Εύβοια στη στερεά Ελλάδα, καθώς επίσης συμβάλλει και στην εύκολη διασύνδεση της στερεάς Ελλάδας με την Εύβοια σε οποιαδήποτε περίπτωση. Βεβαίως τα προβλήματα που προανέφερε, όπως το οδικό δίκτυο, είναι ένα πρόβλημα όπου η περιφέρεια πρωτοστατεί στην επίλυσή του. Μάλιστα έχει ήδη προκηρυχθεί ο περίεργος δρόμος που εξυπηρετεί την περιοχή των Ηλίων και αναμένεται να γίνει ένα κολοσιαίο έργο το οποίο θα λύσει πραγματικά το πρόβλημα των κατολιστήσεων στην περιοχή και θα διευκολύνει την επαφή με τη Χαλκίδα. Βεβαίως το ΠΑΣ που δόθηκε το καλοκαίρι αυτό ήταν ένα εφαλτήριο για να στηριχθεί ο τουρισμός μας εσωτερικά, καθώς επίσης και όλες οι ενέργειες που αφορούν στήριξη αθλητικών εγκαταστάσεων, καθώς επίσης και οποιαδήποτε ενέργεια που έχει ως στόχο την κοινωνική δομή και συνοχή θα μας βρίσκει αλληλέγγυους. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω αυτή τη στιγμή είναι ότι όπως είμαστε 4 χρόνια μαζί σας και δεν σας κρύβω ότι έχω επισκεφθεί αρκετές φορές αυτό το πανέμορφο μέρος, το οποίο θεωρώ ότι στοιχειοθετεί τις προϋποθέσεις για μια τρομακτική τουριστική ανάπτυξη, θα είμαι επίσης μαζί σας κατά την επερχόμενη περιφερειακή περίοδο, δίπλα σας, να αντιμετωπίσουμε και να λύσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε μαζί. Λιθαράκι θεωρώ ότι θα μεγαλουργήσουμε. Σας συγχαίρω για αυτό που κάνετε,
σας συγχαίρω για την κοινωνική σας και οικονομική συμβολή. Να προσθέσουμε και να προβάλλουμε ότι έγινε μια τεράστια προσπάθεια να αμεσημπληθεί το πρόβλημα, το αιώνιο πρόβλημα που είχαμε με το νερό που έχουμε στα σπίτια μας. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και αυτό οφείλω να ευχαριστήσουμε όλους τους αρμόδιους που έχουν συμβάλει πάνω σε αυτό το θέμα. Πιστεύω ότι θα πάει κατευθείαν και αυτό το έργο και θα ολοκληρωθεί μέχρι τέλος του έτους, όπως είναι το χρονοδιάγραμμα. Θεωρώ ότι στο πρόβλημα αυτό της ίδρευσης είναι πολύ σημαντική η συνεργασία και η συνέργεια της Δημοτικής με την Περιφερειακή Αρχή. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Ευχαριστώ θερμά για τη φιλοξενία. Οφείλω να σας μεταφέρω τους θερμούς χαιρετισμούς του επικεφαλής της παραταξής μας και νυν Περιφερειάρχη του κύριου Φάνου Σιμάνου, ο οποίος ομολογουμένως είναι δίπλα σας σε κάθε σας βήμα και σε κάθε σας ενέργεια. Τα προβλήματα βεβαίως είναι προβλήματα, όμως και η προσπάθεια που κάνουμε είναι εξίσου σημαντική για να απομειώνουμε τον αριθμό των προβλημάτων αυτών. Ναι. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία.